κάπου ότι και το μέλλον είναι παρόν. Είναι πάρα πολύ γλυκό αυτό. Γιατί λίγο μας καθησυχάζει, λίγο μας ηρεμεί. Αλλά είναι αυτό που κάνει η ποίηση. Μιλάνε πάρα πολύ, λίγο περιφρονητικά για αυτό που θα λέγαμε ποιητική αντίληψη για τον κόσμο ή για τον κινηματογράφο. Και μιλάνε για, έτσι με έναν τρόπο που θα έλεγα, ας πούμε περιφρονητικό. Όμως είναι η μόνη δυνατότητα να αντέξουμε τον κόσμο, είναι η ποιητική εκδοχή του, ή αυτό που εμείς εισπράττουμε, ή αυτό που εμείς μπορούμε να εκφράσουμε. Η μόνη δυνατότητα να αντέξουμε την πραγματικότητα. Με πολλές διαψεύσεις όμως καθημερινές αυτής της ποιητικότητας. Αυτό είναι, όχι, η ποίηση δεν διαψεύδεται. Η ζωή μας έχει μια σκληρότητα μεγαλύτερη από το ρεαλισμό. Βέβαια. Στην πραγματικότητα. Ναι, ναι. Βέβαια. Διάβαζα ένα άρθρο σε μια εφημερίδα για τη μικρή Καμπούλ της Πάτρας. Στο λιμάνι, αυτές οι 4.000, δεν ξέρω πόσοι, Αφγανοί που περιμένουν να φύγουν. Περιμένουν να φύγουν. Ως λαθρεπιβάτες να πάνε στην Ιταλία. Το όνειρο είναι η Ιταλία. Ναι. Και σκεπτόμουν πόσο αυτό, μήπως αυτό δεν είναι πάρα η απαρχή ενός επόμενου κόσμου, όπου η έννοια του γηγενούς και του μετανάστη θα είναι έννοιες διαλυμένες. Υπάρχει πια ένας κόσμος που αλλάζει με έναν τρόπο τρομακτικό. Και δεν ξέρουμε τι θα είναι το αύριο. Ίσως όμως, αν υπήρχε από τη μεριά αυτό που ονομάζουν ταγή του κόσμου, μια δυνατότητα να προτείνουν κάτι, ίσως κάπου να ησύχαζε η ιστορία, αλλά ξέρω ότι αυτό δεν μπορεί να το κάνουν. Εγώ σκέφτομαι ότι εδώ που βρίσκομαι, οι μόνοι που μπορούν να προτείνουν κάτι, από τη στιγμή που θα μπορέσουν να ξεπεράσουν την έννοια εμείς δεχόμαστε πρόταση μέλλοντος, αλλά δεν ορίζουμε μέλλον. Από τη μεριά λοιπόν αυτών που δεν αποφάσιζαν να ορίσουν ένα μέλλον μόνοι τους ή το μέλλον τους μόνοι τους, να το ορίσουν με έναν τρόπο πιθανώς ανατρεπτικό για τον κόσμο, τότε μόνο θα μπορούσαμε να πούμε ότι το μέλλον είναι ανοιχτό και ότι χαλάλι του. Ζήσαμε έναν κόσμο όπου ξαφνικά προς το τέλος του άνοιξε, όχι με μεταφυσική, αλλά με κοσμικό ορίζοντα. Αρκεί να μην μας ξαναπετάξει η ιστορία στην άκρη. Και το λέει αυτό ένας ήρωάς σας στη σκόνη του χρόνου. Στο περιθώριο, λέει, μας πέταξε η ιστορία. Εντάξει, όταν ξαναγυρίζαμε στη δεκαετία του 60, λέγαμε ότι τότε πραγματικά μοιάζανε, όλοι μας νιώθαμε ότι, ξέρετε, ναι, ο κόσμος, εμείς μπορούμε να το αλλάξουμε. Μπορούμε να αλλάξουμε. Μπορούμε. Αυτά δεν ήτανε
και το 68 και το Woodstock και το ένα και το άλλο, όλα ήταν. Όλα τότε μιλούσαν για μια δυνατότητα αλλαγής του κόσμου. Δεν έγινε τίποτα. Αλλά είμαστε καταδικασμένοι να ξαναγυρίζουμε πάλι πίσω και πάλι μπρος και πάλι να ορίζουμε το μέλλον και πάλι πίσω και πάλι μπρος. Δεν υπάρχει καμία διέξοδος. Ποτέ. Καμία. Ένας φίλος μου θα έλεγε ότι είναι η μεταφυσική. Εσείς τι λέτε? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ. Η μεταφυσική είναι μια παρηγοριά? Κοιτάξτε, για αυτούς που πιστεύουν, ναι. Εγώ ανήκω πιθανώς σε αυτό που ονόμαζε ο Λαπαθιώτης χωρίς πίστη, με αυτή την έννοια, χωρίς έρμα, με αυτή την έννοια. Έγινε με το λάφυρο του ανέμου. Το αύριο δεν τελειώνει ποτέ. Είναι μια φράση που ακούγεται στην τελευταία σας ταινία. Εσείς για αύριο τι σχεδιάζετε, κύριε Αγγελόπουλε? Μια ταινία που θα λέγεται Αύριο.